Από και κύλησε ο ήχος, είχαμε δασμόδα και εισερδούσε στο μνημείο, είδαμε ανήσχον μας κατήμενον της δεξής, περιμένοντας τον ίνευκη και σε θαμβήτησον. Ότε λέγει αυτές, μη εκθαμβείτε, Ιησούς ζητήτε τον Ανδραϊνόν των εσταυρωμένων, ηγέτιου και ευθυνόδε, είδε ο τόπος όπου έδικαν αυτόν. Αν υπάγεται, είπατε τους μαθητές αυτού και το Πέτρο, την πρόγη μας στην Γαλιλαία. Εκεί αυτόν όψετε, καθώς είπε ημίν, και εξελθούσε έφυγον από του νείου, είχε δε αυτάς όμως και